Καλή χρονιά, παιδιά, σας εύχομαι ολόψυχα τα καλύτερα. Εύχομαι το 19 να σας φέρει ό,τι το 18 δεν μπόρεσε. Πάνω απ' όλα υγεία, ψυχική ηρεμία και εννοείται πολλά καλά βιβλία. Η αλήθεια είναι ότι το 18 δεν ήταν μία από τις πολύ καλές χρονιές. Αλλά ένα γεγονός το οποίο σημάδεψε αυτή τη χρονιά ήταν η απόφασή μου να ξεκινήσω αυτό εδώ πέρα χωρίς να έχω κάποιες βλέψεις. Και ήταν μία από τις καλύτερες αποφάσεις που έχω πάρει ποτέ, γιατί, παιδιά, γνώρισα όλους εσάς. Για το γεγονός αυτό είμαι απέραντα ευγνώμων. Έχω γνωρίσει πολλά άτομα και ευελπιστώ στο 19 να γνωρίσω ακόμα περισσότερο, να γίνουμε και με εσάς φίλοι. Και, παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας, για τα σχόλιά σας, για τις εγγραφές σας, για τα like σας και για τα μηνύματα που μου στέλνετε και μου φτιάχνετε κάθε μέρα τη διάθεσή μου. Σας αγαπάω πάρα πολύ, σας ευχαριστώ και πάμε δυναμικά για το νέο έτος. Μην ξεχνάμε ότι ανήκουμε σε μια κοινότητα και συμβάλλουμε σε μια πάρα πολύ όμορφη προσπάθεια, στην προσπάθεια να μεταδώσουμε την αγάπη για τα βιβλία, για το διάβασμα, για τη συγγραφή και να δείξουμε στον κόσμο ότι η φαντασία δεν έχει περιορισμούς. Ονειρευόμαστε, κάνουμε τρελά όνειρα, πολεμάμε για αυτά και στο τέλος τα καταφέρνουμε. Γιατί αν δεν τα καταφέρουμε σημαίνει ότι δεν είναι το τέλος. Το όνομά μου είναι Γνωσία και καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Λοιπόν, παιδιά, μου κάνετε αρκετές ερωτήσεις, δεν το περίμενα αυτό και νομίζω πως το βίντεο αυτό θα είναι αρκετά μεγάλο. Γι' αυτό οπλιστείτε, πάρτε κάτι να φάτε, να πιείτε και ας ξεκινήσουμε. Η πρώτη ερώτηση, ποιος είναι ο αγαπημένος σου ποιητής και ποιο το αγαπημένο σου ποίημα? Και αυτή την ερώτηση μου την έκανε ο Θάνος. Λοιπόν, παιδιά, δεν διάβαζα ποίηματα, αλλά αυτό θέλω να το διορθώσω φέτος. Και πρόσφατα επικοινώνησε μαζί μου το travelpoetry.com και μου ζήτησε να διαβάσω μια ποιητική συλλογή που λέγεται το Κυκνιουάσμα του Christian Nirka. Επομένως, είναι ένα το οποίο κρατάω για φέτος. Επίσης θέλω να διαβάσω τις ποιητικές συλλογές της Rupi Kaur, Μέλι και Γάλα, Sun and Flowers, αυτά τα δύο ξέρω προς το παρόν. Και αγαπημένο ποίημα, μπορώ να μετρήσω αυτά που είχα διαβάσει όταν ήμουν στο Λύκειο. Αγαπημένο ποίημα με πολύ μεγάλο νόημα, το οποίο ακόμα θυμάμαι και το αγαπάω πάρα πολύ, είναι η Ιθάκη του Καβάφη. Τι να πω για αυτό το ποίημα, το ξέρουμε όλοι, αν δεν το ξέρετε να πάτε να το διαβάσετε και θα καταλάβετε πόσο μεγάλο νόημα μπορεί να κρύβει κάποιος μέσα στις γραμμές ενός ποίηματος. Σημασία δεν έχει ο προορισμός, αλλά το ταξίδι. Δεύτερη ερώτηση. Ποιο βιβλίο σου έχει αφήσει τη μεγαλύτερη εντύπωση από όσα έχεις διαβάσει? Το πρώτο βιβλίο είναι το «Ιστορίες να σκεφτείς» του Χόρχε Μπουκάη. Είναι ένα μικρό βιβλιαράκι με μικρούλες ιστορίες. Μπορεί όμως οι ιστορίες να είναι μικρές, όμως τα νοήματα που κρύβουν είναι τόσο μεγάλο. Το βιβλίο είναι τόσο βαθύ, που σε βάζει να σκεφτείς πράγματα για τη ζωή σου, για τη ζωή γενικά. Μπορεί αυτά που προσπαθεί να σου μεταδώσει να τα γνωρίζεις ήδη, αλλά μπορεί να σου αποκαλύψει κάποια άλλη οπτική γωνία ή μπορεί να σου θυμίσει κάποια πράγματα τα οποία ενώ τα ήξερες τα έχεις ξεχάσει για κάποιο λόγο. Φανταστικό βιβλίο, παιδιά, με φανταστικές ιστορίες, σας το προτείνω ανεπιφύλακτα, δηλαδή είναι ένα από τα καλύτερα βιβλία που είχα διαβάσει το 18. Επίσης, ένα άλλο βιβλίο το οποίο μου έκανε τρελή εντύπωση, το οποίο με είχε επηρεάσει πάρα πολύ, είναι το «Να με φωνάζεις με το όνομά σου» του Ανδρέα Σιμάν. Τι να πω για αυτό το βιβλίο, παιδιά, τι να πω για αυτό το βιβλίο, για αυτή την ταινία, για αυτή την ιστορία. Έχω κάνει βίντεο, θα το αφήσω εδώ πέρα πάνω, να πάτε να το δείτε. Θα με δείτε προς το τέλος να συγκινούμε, αλλά ξέρετε πως έχω ευαίσθητη την καρδιά. Δεν γίνεται να διαβάζω τέτοια βιβλία, αλλά τα διαβάζω. Όλα καλά. Αυτά τα δύο βιβλία τα οποία το 18 μου έκαναν τρελή εντύπωση και τα οποία βέβαια θα τα ξαναδιαβάζω. Είναι βιβλία τα οποία πρέπει να τα διαβάζεις συνέχεια. Πώς ξεκίνησες να διαβάζεις και μια αγαπημένη βιβλιοανάμνηση? Από την Ευγενία μου, Ευγενία. Λοιπόν, πώς ξεκίνησα να διαβάζω? Ξεκίνησα να διαβάζω από πολύ μικρή
Και θυμάμαι πως το πρώτο βιβλίο που είχα διαβάσει ήταν Ο Μάγος του Οζ. Παιδιά, τι ωραίο βιβλίο ήταν αυτό. Όλο φανταστικό βιβλίο, φαντασία, μαγεία. Ήμουνα πορωμένη μέσα στο βιβλίο, το είχα τελειώσει πολύ γρήγορα, το αγάπησα και από τότε ζητούσα από τους γονείς μου συνέχεια καινούργια βιβλία. Ναι. Και μια αγαπημένη βιβλιοανάμνηση. Ξέρω. Ναι. Έχω μια πολύ αγαπημένη βιβλιοανάμνηση που κάθε φορά που τη σκέφτομαι καταλαβαίνω γιατί διαβάζω βιβλία. Θυμάμαι ήταν μέρα που έπρεπε να πάω στο φροντιστήριο και είχα τελειώσει τα μαθήματα, είχα διαβάσει και αποφάσισα να διαβάσω το πρώτο βιβλίο του Χάρι Πότερ. Είχε μια σκηνή εκεί πέρα με μουντό καιρό, βροχερό καιρό, ο Χάρι σε μια κατάσταση πολύ down ψυχολογικά. Θυμάμαι ήμουνα τόσο μέσα σε όλο αυτό το κόσμο, σε όλη αυτή την ατμόσφαιρα, τη μουντή και τη βροχερή, που όταν ήρθε η ώρα να πάω στο φροντιστήριο, με είχε πιάσει ρίγος, κρύωνα και λέω στη μαμά, φέρε μου κάτι πιο ζεστό να φορέσω και δώσ' μου μια ομπρέλα γιατί έξω βρέχει. Με κοιτάει μία η μαμά και μου λέει, λες κοπέλα, λες κορίτσι μου, έξω έχει ήλιο, έχει ζέστη. Κοιτάω έξω και λέω, δεν τα πιστεύω παιδιά, είχα αφαιθεί τόσο πολύ μέσα στο κόσμο που δηλαδή νόμιζα ότι έξω έβρεχε και ότι είχε κρύο και κρύωνα πραγματικά. Και λέω τώρα ποιος πάει στο φροντιστήριο με αυτό το καιρό, προτιμώ να κάτσω στο σπίτι και να διαβάσω. Και τελικά δεν έβρεχε, είχε λιακάδα έξω. Και εγώ στο μάθημα σκεφτόμουν βέβαια το βιβλίο, πού να σκεφτώ εγώ το μάθημα και τους κανόνες και τους χρόνους κτλ. Μία από τις καλύτερες αναμνήσεις, μία ανάμνηση που μου προκαλεί έτσι μία νοσταλγία για τα παιδικά χρόνια και για εκείνη την εποχή που διάβασα πρώτη φορά Χάρι Πότερ. Μακάρι να μπορούσα να ξεγράψω από τη μνήμη μου εκείνη την εποχή, να τα ξαναδιαβάσω από την αρχή αυτά τα βιβλία. Λοιπόν, η επόμενη ερώτηση, ποιο είναι το αγαπημένο σου είδος σε βιβλία, μου την έκανε η Ιώτα και μια παρόμοια ερώτηση μου έκανε και η Αθηνούλα μου, με ρωτάει ποια βιβλία σε έκαναν να αγαπήσεις το διάβασμα και ποια είναι τα αγαπημένα σου είδη. Τα βιβλία που με έκαναν να αγαπήσω το διάβασμα, όπως είπα, ήταν το πρώτο βιβλίο, Ο Μάγος του Οζ. Μετά που με έκανε να τρελαθώ με το διάβασμα, ήταν ο Χάρι Πότερ. Και στη συνέχεια, επειδή είχα μια διακοπή από το διάβασμα, δεν διάβαζα για κάποια περίοδο αρκετά μεγάλη, με έβγαλε από το Reading Slump, ήταν άλλα γεγονότα στη ζωή μου που με εμπόδιζαν να διαβάζω. Εμπόδιζαν, ντροπή μου βέβαια. Ναι. Ήταν οι αγώνες πείνας. Αυτά είναι τα βιβλία που τα αγαπάω πάρα πολύ, επειδή με έβαλαν, μου θύμισαν ξανά είναι το διάβασμα και γιατί μου αρέσει να διαβάζω. Όσο αφορά τα αγαπημένα είδη, δεν έχω αγαπημένα είδη, διαβάζω τα πάντα, σχεδόν τα πάντα και βέβαια αυτό εξαρτάται και από τη διάθεσή μου. Δηλαδή, ένα μήνα ολόκληρο μπορώ να διαβάζω μόνο τρόμο, μετά μπορώ να διαβάσω συναισθηματικά, μπορώ να διαβάζω αστυνομικά, μου αρέσουν γενικά τα πάντα όλα. Μ' αρέσει έτσι η εναλλαγή από το ένα είδος στο άλλο, δεν ξέρω, δεν έχω κάποιο αγαπημένο είδος, μ' αρέσουν τα πάντα. Η Μαρία με ρωτάει, ποιον πρωταγωνιστή δεν αντέχεις ενώ όλοι οι υπόλοιποι αγαπούν. Λοιπόν, δεν ξέρω αν την αγαπούν αυτή την πρωταγωνίστρια την οποία θα αναφέρω τώρα, η Μπέλα από το Twilight. Λοιπόν, με νευρίαζε πάρα πολύ, πρώτον επειδή δεν μπορούσε να διαλέξει ανάμεσα σε δύο κούκλους, σε δύο αγόρια φανταστικά, ονειρεμένα, δεν μπορούσε να διαλέξει. Πρώτα αυτό, και μετά ήταν πολύ αδέξια. Δηλαδή συνέχεια έπεφτε, σκόντευτε, μου την έσπαγε πάρα πολύ. Ναι, αυτή την Μπέλα την αντιπαθούσα ιδιαίτερα πολύ, αλλά εντάξει, έχω διαβάσει όλα τα βιβλία παρά την αντιπάθειά μου. Λοιπόν, ο Δημήτρης με ρωτάει, τι μουσική ακούς με το διάβασμά σου και τι σου αρέσει να τρως και να πίνεις όταν διαβάζεις. Επειδή αποσυντονίζουμε πάρα πολύ εύκολα, δεν συνήθιζα να ακούω μουσική. Αυτό όμως μέχρι πρόσφατα, έως ότου βρήκα ένα κανάλι με μελωδίες που σε χαλαρώνουν. Το κανάλι λέγεται Meditation Relax Music και έχει πολύ όμορφες μελωδίες που σε χαλαρώνουν, που σε ταξιδεύουν και να πω και την αλήθεια, με βοηθάνε να μπω πιο εύκολα μέσα στην ιστορία που διαβάζω. Γι' αυτό, όχι πάντοτε, αλλά αρκετές φορές βάζω έτσι μια από αυτές τις χαλαρές μελωδίες και ξεκινάω το διάβασμα.
Δεν συνηθίζω να τρώω όταν διαβάζω, γιατί φοβάμαι να μην λερώσω το βιβλίο και δεν μπορώ να κάνω multitasking. Αλλά πίνω συνήθως νερό και άντε κανένα καπουτσίνο, αλλά συνήθως το καπουτσίνο το φτιάχνω για τη φωτογραφία στο Instagram. Τι κάνω για μια φωτογραφία η καημένη. Ποιο βιβλίο, αν υπάρχει κάποιο, σε έκανε να αγαπήσεις τα βιβλία? Παρόμοια ερώτηση, υπάρχει αυτό το βιβλίο, Ο Μάγος του Οζ. Και ήδη ανέφερα το γιατί. Ο Τέο με ρωτάει, σχεδιάζεις να διαβάσεις κάποιο βιβλίο για το Σκιδόρη τελευταία? Αν σχεδιάζω, λέει, πω σχεδιάζω να διαβάσω πάρα πολλά βιβλία την εποχή των Τιδόρ και γενικά για την ιστορία της Αγγλίας. Τα περισσότερα είναι της Φιλίπα Γκρέγκορι. Επίσης έχω παραγγείλει ένα πάρα πολύ ωραίο ιστορικό βιβλίο. Θα το αφήνω εδώ να το δείτε, με πολύ ωραίο εξώφυλλο. Ναι, περιμένω πώς και πώς να έρθει. Επίσης σχεδιάζω να διαβάσω το τρίτο βιβλίο της σειράς Six Tudor Queens, Jane Seymour, The Haunted Queen, της Alison Weir. Ναι, όλα αυτά θα τα διαβάσω παρέα με την Ευγενία. Στην ανάγνωση δηλαδή. Επομένως, Θέο, αν θέλεις, στείλε μου μήνυμα στο Instagram για να μπεις στην παρέα μας, να διαβάσουμε μαζί, να κάνουμε στην ανάγνωση. Επόμενη ερώτηση από την Έλενα. Εύχομαι να φτάσεις όσο πιο ψηλά θέλεις. Ερώτηση: ποια ηρωίδα βιβλίου θα ήθελες να είσαι? Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Έλενα. Θα σας εκπλήξω τώρα με την απάντησή μου, αλλά θα ήθελα να είμαι η Άννα Μπολέιν. Wow, τι έκπληξη, Ναι, παιδιά, θα ήθελα να είμαι η Άννα Μπολέιν. Τη θαυμάζω πάρα πολύ. Ήταν μία από τις πρώτες γυναικείες μορφές ιστορικές που πρώτα είδα σε ταινία και μετά διάβασα και σε βιβλίο με φεμινιστικό χαρακτήρα. Θα ήθελα να έχω τον μπρίο της, την αποφασιστικότητά της, τη θέλησή της και το κουράγιο πάνω απ' όλα να καταφέρει πράγματα για εκείνη την εποχή ακατόρθωτα και ειδικά για γυναίκα. Με εξαίρεση βέβαια να μην χάσω το κεφάλι μου στο τέλος. Δεν θα ήταν ιδιαίτερα καλό αυτό, αλλά όλα τα υπόλοιπα θα τα ήθελα. Επόμενη ερώτηση από την Γεωργία. Καταρχάς είσαι πολύ γλυκιά. Σε ευχαριστώ. Έχεις σπουδάσει κάτι και αν ναι, σε ωφέλησε? Αν όχι, τι θα ήθελες να κάνεις? Ναι, έχω σπουδάσει διοίκηση επιχειρήσεων και εννοείται πως με ωφέλησε, όχι μόνο από άποψη ότι έχω μάθει πράγματα, έχω εμπλουτίσει τις γνώσεις μου, όχι μόνο αυτό. Περισσότερο θα έλεγα ότι με ωφέλησε επειδή γνώρισα πάρα πολύ αξιόλογο κόσμο, καθηγητές, συμφοιτητές, οι οποίοι ο καθένας μου δίδαξε κάτι, πήρα από αυτούς πράγματα πολλά, χαρακτηριστικά, έμαθα και από τους συμφοιτητές. Είναι κάποιοι καθηγητές τους οποίους θαυμάζω πάρα πολύ, αποτελούν για μένα πρότυπα με όλα αυτά που κάνουν, με το αστήρευτο ταλέντο τους, με τη συνεχή ενημέρωσή τους. Είναι δύσκολη δουλειά να είσαι καθηγητής, το ξέρω. Ναι, και για μένα προσωπικά όταν άρχισα τις σπουδές μου άρχισε ένα ταξίδι. Για να πω την αλήθεια δεν είμαι ιδιαίτερα αισιόδοξο άτομο. Τα καράβια μου βουλιάζουν εύκολα. Όταν όμως ξεκίνησα τη σχολή και γνώρισα όλο αυτό το κόσμο, άρχισα να γίνομαι λίγο πιο αισιόδοξη, να ανοίγουμε περισσότερο και αυτό το ταξίδι βέβαια ακόμα συνεχίζεται και ακόμα μαθαίνω και σε αυτό έχουν συμβάλει και τα βιβλία. Αλλά ναι, ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Ό,τι κάνουμε στη ζωή μας, ό,τι μαθαίνουμε, ό,τι σπουδάζουμε, πάντοτε πιστεύω το μόνο που μπορεί να μας προσφέρει είναι κάποια κέρδη, κάποια μαθήματα. Επομένως, ναι. Προτάσεις για Έλληνες συγγραφείς. Πρόσφατα άρχισα να διαβάζω βιβλία Ελλήνων συγγραφέων. Και πάλι καλά που άρχισα, γιατί μπορεί να είχα δυσάρεστες εμπειρίες στο παρελθόν. Ωστόσο αυτό δεν σημαίνει και δεν δείχνει ότι Έλληνες δεν μπορούν να γράφουν βιβλία. Μπορούν να γράφουν βιβλία και μη σας πω βιβλία καλύτερα και από συγγραφείς του εξωτερικού. Λοιπόν, προτάσεις Ελλήνων. Δημήτρης Σίμος, Πατράχια τυφλά ψάρια. Μαρία Βρυσανάκη, Θεοί και Δαίμονες. Κώστας Κρομίδας, έχει πάρα πολλά βιβλία, εντάξει. Εκείνο που διάβασα ήταν Το φως μέσα στη θύελλα, πολύ ωραίο. Τατιάνα Τζινόλη, που με τα βιβλία που γράφει με καταστρέφει κάθε φορά όλο και περισσότερο. Επίσης έχω στη λίστα μου να διαβάσω βιβλία του Βαγγέλη Γιαννίση, του Μανώλη Σιμιτσάκη, της Ιώτα Σταυρίδη
Και όσα περισσότερα βιβλία γενικά γίνεται να διαβάσω Ελλήνων συγγραφέων. Γι' αυτό, παιδιά, αν έχετε να μου κάνετε καλές προτάσεις, περιμένω κάτω στα σχόλια. Μικρά ή μεγάλα βιβλία? Λοιπόν, Θωμά, εννοείται μεγάλα βιβλία. Και όσο πιο μεγάλο το βιβλίο, τόσο πιο χαρούμενη είμαι εγώ. Η Αγάπη με ρωτάει ποια είναι η αγαπημένη σου ώρα της ημέρας για διάβασμα. Μου αρέσει να διαβάζω την ημέρα, επειδή υπάρχει αυτό το natural lighting, μου αρέσει το φως της ημέρας, αλλά βέβαια δεν απορρίπτω και τις βραδινές ώρες, όταν στο σπίτι επικρατεί ησυχία και εγώ μπορώ να διαβάζω ανενόχλητη. Θα προτιμούσα βέβαια να είμαι ανενόχλητη και την ημέρα, αλλά δεν γίνεται να έχουμε τα πάντα στη ζωή. Επόμενη ερώτηση, πιστεύεις πως έχει αλλάξει το YouTube και αν ναι, σε τι? Λοιπόν, Χρήστο, ναι, με έχει αλλάξει και ελπίζω προς το καλύτερο. Είμαι γενικά άτομο λίγο πιο κλειστό, είμαι introverted, ναι. Όποιος με βλέπει δεν με πιστεύει και μου λέει όχι, ψέματα λες, αλλά όχι παιδιά, δεν λέω ψέματα. Και πριν από λίγο καιρό, αν έβλεπα κόσμο, άλλαζα δρόμο. Όχι συνέχεια, αλλά περισσότερες φορές, ναι. Τόσο δηλαδή κλειστό άτομο. Το YouTube με βοήθησε να ανοιχτώ. Ως προς αυτό με έχει αλλάξει. Επίσης με βοήθησε να πιστέψω ξανά σε μένα και στις δυνατότητές μου μετά από κάποια δυσάρεστα γεγονότα που συνέβησαν στη ζωή μου. Και εννοείται γνώρισα απίστευτα άτομα όπως άλλωστε είσαι και εσύ, με μαθαίνετε συνέχεια καινούρια πράγματα και με κάνετε πολύ χαρούμενη και πολύ αισιόδοξη γενικά και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Υπάρχει ζωή εκτός γης, με ρωτάει ο Χριστόφορος. Χριστόφορε, δεν έπρεπε να με ρωτήσεις γιατί ξέρεις την απάντηση. Εννοείται πως υπάρχει και η απόδειξη ιδού μπροστά σου. Ο Δημήτρης με ρωτάει. Ποιο είναι το πιο μεγάλο, το πιο τρελό σου όνειρο? Κάτι που θα σε έκανε να πετάς από τη χαρά σου. Παιδιά, τα όνειρα πρέπει να είναι τρελά. Και όσο πιο τρελά, τόσο το καλύτερο. Γιατί στην πραγματικότητα δεν υπάρχει τίποτα αδύνατο. Αν το θέλεις, αν το έχεις σκεφτεί, σημαίνει ότι μπορείς να το κάνεις. Πάλεψε για το όνειρό σου, όσο τρελό κι αν σου φαίνεται. Ό,τι και να σου λένε οι άλλοι. Αν σου λένε ότι, κοίταξε, παιδάκι μου, ωραία τα όνειρα που κάνεις, αλλά σκέψου λίγο λογικά. Όχι παιδιά, όταν ονειρεύεστε μη σκέφτεστε λογικά. Μην αφήνετε να καθορίζουν οι άλλοι τα όνειρά σας. Η ζωή είναι η δική σας. Ζείτε μόνο μια φορά. Γι' αυτό αν έχετε κάποιο όνειρο, παλέψτε για αυτό το όνειρο, κάντε τα αδύνατα δυνατά, ξεπεράστε τον εαυτό σας για να το πετύχετε, γιατί στο τέλος αυτό το όνειρο θα αξίζει και θα αποδείξετε και στους άλλους ότι στην πραγματικότητα τίποτα δεν είναι αδύνατο και τα δικά μου τα όνειρα είναι μόνο τρελά, δεν υπάρχουν φυσιολογικά όνειρα. Δεν θα σας τα πω, γιατί θέλω λίγο να κρατήσω μια αλφα αξιοπρέπεια προς το παρόν τουλάχιστον. Στο μέλλον όμως θα δούμε. Και η τελευταία ερώτηση, την οποία μου την κάνει η Μαρία Βρυσανάκη, συγγραφέας της σειράς Θεοί και Δαίμονες. Γράφεις τελικά? Και αν ναι, τι? Θέλουμε πληροφορίες. Λοιπόν, Μαρία, να σου πω την αλήθεια, έχω ιδέες. 2-3 ιδέες και με μία ιδέα δουλεύω. Όχι συστηματικά, αλλά τη δουλεύω. Και φέτος θέλω να ψάξω βιβλία, θέλω να ψάξω, δεν ξέρω, βιντεάκια στο YouTube για τη συγγραφή. Πώς μπορείς να ξεκινήσεις να γράψεις βιβλίο, γενικά τα πάντα όλα, γιατί δεν γνωρίζω τίποτα. Αλλά ναι, έχω μια πάρα πολύ ωραία ιδέα, την οποία ευελπιστώ κάποτε να την δω γραμμένη και στο χαρτί. Για μένα τουλάχιστον, δεν ξέρω τώρα αν θα τη βγάλω και έξω, αλλά αν βγάλω κανένα βιβλίο και αυτό που σκέφτομαι θα το κάνω κάτω από ψευδόνυμο. Αποκλείεται να το κάνω με το δικό μου όνομα. Είπαμε, είμαι κλειστό άτομο, τι να κάνω. Αυτές παιδιά ήταν οι ερωτήσεις που μου κάνατε. Όπως καταλαβαίνετε το βίντεο θα είναι λίγο πιο μεγάλο από ό,τι συνήθως. Δεν πειράζει όμως. Εάν έχετε κάποιες άλλες ερωτήσεις αφήστε μου κάτω στα σχόλια και θα σας απαντήσω όσο πιο σύντομα μπορώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ πάλι παιδιά για την υποστήριξη και για την πίστη. Πολλές φορές είναι μεγαλύτερη από ότι η δική μου. Πρέπει να το διορθώσω αυτό. Σας εύχομαι πάλι να έχετε μια πάρα πολύ ωραία χρονιά, με πολλά ωραία βιβλία, με αγάπη, με υγεία και με λίγη κατανόηση ο ένας προς τον άλλον. Μην ξεχνάτε να μου κάνετε like και subscribe και μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!